την ανάγκη της άμεσης αποκατάστασης όλων των περιοχών που επλήγησαν από τις πρόσφατες μεγάλες πυρκαγιές, ζήτησε από τη Θάσο ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, Δημήτρης Κουτσούμπας, κατά την περιοδία που πραγματοποίησε στο νησί, όπου είδε από κοντά το μέγεθος της καταστροφής που άφησε πίσω της η φωτιά. Συνομίλησε με τους κατοίκους για τις δύσκολες μέρες που πέρασαν και ενημερώθηκε για τα έργα που μέχρι στιγμής έγιναν για την αντιμετώπιση των πλημμυρικών φαινομένων του χειμώνα. Ο κύριος Κουτσούμπας ζήτησε από την κυβέρνηση να επιδείξει την απαραίτητη υπευθυνότητα απέναντι στα προβλήματα που έχουν ανακύψει στο νησί και χρειάζονται, όπως είπε, άμεση αντιμετώπιση, και ζήτησε να μην κρύβεται πίσω από τις διακηρύξεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις κοινοτικές οδηγίες ότι δεν υπάρχει προτεραιότητα να χρηματοδοτηθούν αντιπλημμυρικά έργα και έργα προστασίας και αποκατάστασης, όπως δόθηκε η σχετική απάντηση στους ευρωβουλευτές του ΚΚΕ. Αυτές τις δύο μέρες που βρισκόμαστε στη Θάσο, γίναμε μάρτυρες των μεγάλων καταστροφών που υπέστη αυτό το πανέμορφο νησί από τις πρόσφατες πυρκαγιές. Φυσικά δεν είναι μόνο οι φυσικές καταστροφές που έτσι κι αλλιώς συμβαίνουν και ανεξάρτητα από τη θέληση των ανθρώπων. Το πρόβλημα είναι τι κάνουμε ώστε να υπάρχει η αναγκαία πρόληψη και από εκεί και πέρα τι κάνουμε για να υπάρξει η καταστολή και η αντιμετώπιση και κυρίως όταν μετά αυτά φεύγουν από τα φώτα της δημοσιότητας και από την επικαιρότητα, τι κάνουμε για να μπορέσουν να αποκατασταθούν οι ζωές των ανθρώπων, για να μπορέσει το νησί ξανά να γίνει το ίδιο και καλύτερο και βεβαίως να μπορέσουν οι εργαζόμενοι, οι αγρότες, οι επαγγελματίες, οι κάτοικοι του νησιού να ζήσουν αυτοί και τα παιδιά τους ευτυχισμένα και όμορφα. Άρα οι υποσχέσεις που δίνονται τις πρώτες μέρες όχι μόνο χρειάζονται άμεση υλοποίηση, αλλά πρέπει να τρέξουν με ταχύτατους ρυθμούς. Χρειάζεται πολύ περισσότερο αποκατάσταση 100% όλων των πληγέντων. Χρειάζονται μέτρα δραστικά και για τη μελισσοκομεία και για την αγροτική παραγωγή και για την ελαιοκαλλιέργεια και για τα εγωπρόβατα και τους κτηνοτρόφους και για τους επαγγελματίες που πλήγησαν, πολύ περισσότερο για τους υπόλοιπους κατοίκους που έχασαν περιουσίες, σπίτια, στάβλους, αποθήκες κλπ. Αυτό το ζήτημα είναι ζήτημα πάλης και εδώ των ανθρώπων του νησιού, αλλά συνολικότερα και των πολιτικών κομμάτων και μέσα στη Βουλή, κυρίως είναι θέμα της κυβέρνησης να επιδείξει την αναγκαία σοβαρότητα και υπευθυνότητα και να αντιμετωπίσει τα προβλήματα. Ιδιαίτερη μέρημνα, τόνισε ο κ. Κουτσούμπας, πρέπει να δοθεί στην καταβολή των αποζημιώσεων προς όλους τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους που επλήγησαν από τις πυρκαγιές για να μπορέσουν να ορθοποδήσουν. Δεν μπορεί να κρύβεται η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ πίσω από τις διακηρύξεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις κοινοτικές οδηγίες που απάντησε προχτές στους ευρωβουλευτές του ΚΚΕ ότι δεν υπάρχει προτεραιότητα για να χρηματοδοτηθούν εκ μέρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιπλημμυρικά έργα, έργα προστασίας, έργα αποκατάστασης της πληγήσας αυτής περιοχής της Θάσου. Είναι απαράδεκτο, θα πρέπει άμεσα να εξευρεθούν τα κονδύλια και να υπάρξει γενναία χρηματοδότηση. Σε αυτό τον αγώνα το ΚΚΕ θα δώσει όλες του τις δυνάμεις και μέσα στη Βουλή και στο Ευρωκοινοβούλιο και έξω από αυτή στους καθημερινούς μας αγώνες.